Για παιδιά, θέλω να πω κάτι. Σήμερα έφτασα τους 11 συνδρομητές. Οπότε ναι, είναι παλιό το βίντεο, αν είναι το μέλλον. Ναι. Τους 10 προηγούμενους τους έλεγα εγώ για το κανάλι μου. Είναι ο πρώτος που δεν τον ξέρω, είναι ξένος π.χ. Και χαίρομαι γι' αυτό. Γιατί μετά μπορεί να πει σε άλλο το κανάλι, σε άλλον άνθρωπο για μένα. Και ούτω καθεξής. Σου λέω να πας να δεις το προηγούμενο βίντεο. Πήρα αυτό. Μου δώσε 5 όντως αγαθά και 3 Forge Pondy. Πήρα μερικά παράεργα. Περίεργα τέτοια. Ξέρετε που αναβοσβήνει. Να, αυτό. 2 Forge Pondy, 20 στους 10. Συγγνώμη, όταν το ήταν έτσι... Κοιτάξτε λίγο αυτή την πέτρα, αυτή εδώ. Όταν το πάω έτσι, μπλέκεται στα κέρατα και νομίζεις ότι είναι κάτι. Παρ' όλα αυτά. Μπήκα πριν λίγο. Και λοιπόν, τι είναι αυτό, κάτι για τους φίλους. Okay. Λοιπόν, εδώ μου λέει στην ιστορία, διέγραψε 3 μονάδες και κερδίζω 1000 νομίσματα, αυτό δεν το είχα δει. Και 20 Forge Pondy, να τις δώσω σε κτίριο. Ξέρετε κάτι, δίνει σχέδιο. Για να δω λίγο, όπα λάθος. Τα μεγάλα μου κτίρια εδώ τα βλέπω. Ίσως πάρω το μαντίο. Πώς το κάνω όμως? Νομίζω, κατάλαβα, παιδιά. Πας σε κάποιον τυχαίο. Μεγάλα κτίρια. Μπαίνεις στο μαντίο των αδελφών. Το έκανα. Ωραία. Άγαλμα του 2. Έκανα το mission που δεν το ήθελα. Εντάξει. Αλλά. Εδώ τι, καινούριος φίλος. Α, φυσικά. Έλα εδώ φίλε μου. Μάλλον να τον επισκεφτούμε. Καινούριος φίλος. Εποχή του χαλκού. Φίλε, πάρε στο δέντρο. Ξέρω εγώ τι να σου πω. Κοιτάξτε, δεν μ' αρέσει έτσι όπως τα έχει φτιάξει. Αλλά πρέπει να έχω φίλους π.χ. να με βοηθάνε όπως μπορούνε. Δεν μπορώ να το χωνέψω, παιδιά, εντάξει. Τώρα είναι 3 λεπτά και θέλω να κλείσω το βίντεο με το που έκανα αυτό με τους Forge Pondy. Με τους 20 Forge Pondy βασικά, να μου πεις τι θα έκανες. Εκτροφή κοπαδιού ή πομπές? Καλή ερώτηση. Όποιος την έκανε. Και δεν ξέρω. Επίσης, ξεκλείδωσα τα κρασιάνατα και έχω βάλει να μου φτιάχνουν μόνο 6. Εσύ εδώ πόσα δίνεις? 30, what? Και εδώ μόνο 6. Α, σε μία ημέρα κιόλας θα τα πάρω. Και πόσα θες εσύ? Μην πεις παραπάνω, δηλαδή ελαιός. Πού το? 8. Θα το δαγκώσω. Βασικά, όντως 6. Κοροϊδεύεις, δεν γίνεται. Γιατί? Επίσης, αν δεν έχεις καταλάβει τι είναι αυτό εδώ, είναι ο μαύρος πύργος που είναι το Halloween και έχουμε προχωρήσει. Συγγνώμη, αυτό πρέπει εγώ να τα παίρνω. Ευτυχώς που έχω δηλαδή. Thank you.
Okay. Παίρνω αυτό και μετά πάω και κάνω αυτό. Ένα βιβλίο! Δεν έχουμε πάρει ποτέ βιβλίο. Okay, έχω άλλο ένα ραβδί. Τη σκούπα. Τη σκούπα πάλι. Κολοκύθα. Πού την περνώ, δεν θυμάμαι. Α, κάτι με προμήθειες είναι πάντα. Πάμε 9 στα 20. Εδώ πιστεύω δεν είναι τυχαία. Όντως δεν είναι. Θα ανοίξω την κολοκύθα εδώ. Δυστυχώς δεν μπορώ να δω τι έχει πουθενά αλλού. Έχω 35 καραμέλες. Και πρέπει να συγκεντρώνω σιγά σιγά προμήθειες. Wait. Έχω ενίσχυση παραγωγής νομισμάτων και παραγωγή προμηθειών. Α, μισό λεπτό, εδώ μου δίνει 780. Για την εκδήλωση, εντάξει, δεν άσχημα 780. Ίσα ίσα, μια χαρά είναι. Ναι, φάρμα φρούτων, εντάξει. Κατά πόσο θα μου το μειώσει. Μισό, τι χρησιμοποίησα. Χρησιμοποίησε. Easy και βάλε πάλι τις ντομάτες. Έχω και από κάτω. Oh shit. Σου λέει εδώ. Τώρα είναι επιλογή και είναι ωραία. Ή να χτίσεις ένα κτίριο παραγωγής της εποχής σου. Ναι, ή δύο κτίρια παραγωγής της προηγούμενης εποχής. Με βάζει σε μεγάλο δίλημα. Λοιπόν, ή κέρδισε αυτό το πολύ μικρό στρατό, ή επίλυσε μια απλή διαπραγμάτευση, ή πλήρωσε 8.000 νομίσματα. Ποια διαπραγμάτευση? Επέλεξε πόρο. Α, ναι. Μου φαίνεται ο πρώτος λίγο χαζός. Θα πάρω τον πρώτο. Okay, εγώ έχω 49. Ποια μάχη? Όχι, ευχαριστώ. Ήθελα να δω αν μπορώ να βάλω στους αντιπάλους και δεν θα το έκανα ποτέ. Λοιπόν, okay. Συγγνώμη, παιδιά. Δεν είναι κάτι, ναι. Ναι, να δω και τους άλλους. Όλοι το ίδιο ζητάνε. Ωραία. Και ο τελευταίος. Όλα τα ίδια. Εγώ θα διαλέξω τον τέτοιον. Ωραία. Σε όλους το ίδιο θα βάλω.
Δεν έχω να βάλω. Εγκαταλείπω. Θα μόνο μαχήσω. Βασικά βγάζω τους αρχικούς και βάζω τους πιο δυνατούς. Και απλά θα επιτεθώ στην απλή τη μάχη. Πάμε εδώ. Θα φτιάξω ένα κύκλο γενικά. 7 σκαστού, ωραίο. Oh shit. Να το. Τέσσερα, κακό. Μπες μπροστά. Εδώ πάμε να καλύψουμε τα άλογα. Εδώ πάνω. Τις φεντώνες, φάτε. Γιατί μου έχετε βάλει στο μάτι τις φεντώνες, άκαρδι. Άκαρδι, ελάτε να μονομαχήσουμε. Α, το μπούστι. Τώρα δεις. Πάρτα ρε, ψόφα. Και εσύ. Πάει αυτός. Όλοι ψόφο, όλοι. Οχ. Εκεί κάτω έριξε. Ωραία. Πάρε ψόφο ρε. Ψόφο. Ω, έχασα αρκετό στρατό. Α, και πρέπει και να πληρώσω. Άντε, πάρτα. Τα λεφτά μου έπεσαν. Οκ. 50 προμήθειες. Οκ. Και μου έδωσε λεφτά. Στρατολόγησε μια νέα ομάδα. Easy, bro. Κτίριο παραγωγής. Τα κτίρια παραγωγής είναι αυτά, ε. Όχι απαραίτητα. Να μου πεις, τυχαία διάλεξα αυτό που εδώ. Αρχίζει και μειώνεται και άλλο χώρος. Το κάστρο μου. Το κάστρο μου αυτό φταίει για όλα. Το ξέρα εγώ. Μου το είπε το πουλάκι. 195 γαμό του. Δυστυχώς αναγκαστικά πρέπει να αγοράσει 5 φόρτς πόντι, ε. 50 ζαχαρωτά. Λοιπόν, τι είναι τα πολιτιστικά κέντρα? Τέτοιο. Και τι μου δίνουν? Χαρά. 3x3 θέλω. Αυτό φαίνεται ωραίο. 10 λεπτά. Ρίγια μου το. 30 λεπτά, 40 λεπτά. Να εσύ. Σε 20 δευτερόλεπτα. Άδωνα διαμάντια. Κύκλος πετρών. Είναι. Α, έχω βάλει ένα σπίτι εδώ. Μπορεί αυτό το σπίτι να έρχει να μετακομίσει εδώ. Εσύ γίνεται να πας κάπου αλλού. Επόλυση. Ωραία, 72 με προβληματίζει.
Θα χάσω 30. Το προτιμώ να πουλήσω αυτό. Και θα πάρω. Ευχαριστώ. Θα πάρω το κύκλο πέτρων. Βασικά, τι κοστίζει το καθένα. Αυτό κοστίζει τα λιγότερα. Και μ' αρέσει. Πρέπει να χτίσω άλλο ένα. Εδώ χωράει κάτι. Η ταβέρνα θέλει λεφτά. Να είμαι ένα παιδάκι, εντάξει. Την γλιτώσατε προς στιγμή. Μπορώ να κάνω κανένα expand. Εκπέκταση νίκης. Α, μπορώ. Καλά νέα. Ωραία. Αυτό δεν το είχα. Ωραίο θα ήταν, γιατί μου δίνει στρατό. Ξέρετε κάτι. Είναι πολύ απλό το ζήτημα. Έχει κτίριο, ρε. Έκανα βλακεία. Πούλησα το σπίτι. Μην ανησυχείτε. Θα χτίσω ένα άλλο στη θέση του. Και καλύτερο, λίγο πιο expensive, αλλά ταξίζει. Και έχουμε πρόβλημα δρόμου. Και δεν έχουμε πια. Θα βάλω ένα δρόμακι εδώ, εντάξει. Λες και δεν μπορείς να έρχεσαι με τα ποδαράκια σου. Τα πόδια έχουν εφευρεθεί, ε. Να το, το περπάτημα έχει εφευρεθεί. Σας έκοψε να περπατάτε. Α, μόνο σε δρόμο, ε. Ναι, είναι στο βάση. Εγώ, εκτός δρόμου. Α, μπορεί να έχει σκορπιό. Ή φίδι. Οτιδήποτε. Παρ' όλα αυτά. Χρειάζομαι 56 άτομα. Και αυτό τι θα μου δώσει, σπίτι με κεραμοσκεπή, πόσο? 44. Οκ, το έχω, όχι 56 παραπάνω άτομα. Έτσι. Α, κάτι τέτοιο πήρα. Μερίσια, αν τι. Θυμάμαι στο προηγούμενο βίντεο ότι όταν μπήκα ήταν εντελώς διαφορετική η μουσική. Πάω να πάρω λίγα λεφτά, παιδιά. Θυμάστε, βασικά στη συντεχνία μπορώ να πουλήσω, θυμάμαι. Επιλογή αγαθού. Και βάλω σίδηρο π.χ. Α, θα το δωρήσω. Ναι, φυσικά δεν θα πάρω τίποτα. Ενώ για να αγοράσω. Ενώ αν θέλω να αγοράσω. Α, μπορώ να δωρήσω για να πάρω. Μπορώ μόνο να τα δίνω. Level 10. Εντάξει, θα παίρνουμε ένα fortune πόντο παραπάνω από την ομάδα. Α! Ρε, εκστρατεία! Σήμερα είναι η εκστρατεία! Πάμε, εκστρατεία! Επίθεση! Είναι η εκστρατεία, πώς δεν μου κόψε. Μπορούμε να κάνουμε εκστρατείες και να κερδίζουμε. In the bush! Πάμε όλοι στους θάμνους. Αλλά τώρα κρύβονται. Ενώ τα άλογα δεν κρύβονται.
Κάνουν μπαμ από μακριά. Επόμενος, εσύ. Μετά εγώ είμαι. Έλα εδώ. Μετά πάλι εγώ είμαι. Έλα εδώ. Και ξεκινάμε. 7. Είναι πολύ, πολύ σκληρή ρε αυτή. Τους έχω, αλλά δεν το λες κι άνετα. Μπουμ. Φινίτο. Έχασα... Okay. Okay. Ευχαριστώ για διαπραγμάτευση, τι θέτε. Α, τέτοια διαπραγμάτευση, επίθεση. Δεν μπανάνε. Μια χαρά, εγώ τους βλέπω. Το χρωματάκι σου είναι ωραίο. Δεν ξέρω, άρρωστος είσαι, ψέματα λες. Αυτή τι είναι? Πολεμιστές με ακόντια. Τι έκανα? Κάποιος δεν θα είναι μπροστά. Έλα μωρέ εδώ. Όχι. Ας τους να έρχονται σιγά σιγά. Εδώ όλοι πουλού. Ας το διέλω. Τι πως αντέχουνε. Μπάει αυτό ήταν. Πάμε όλοι πάνω του. Αν μας φας εσύ φίλε. Δύο νεκροί. Okay. Ωραία, θησαυρός. Κοίτα, αυτοβοήθησες. Okay. Και μετά πάμε από κάτω και ούτω καθεξής. Να πήρα και τα αυτοβοήθειας τέτοιο. Πού είναι οι σφεντώνες? Βασικά... Αν δεν μπορώ και μετά κάτσε να σου πάρω καταπέλτες. Θα δείτε τι θα πάθετε όλοι. Έναν έναν από πίσω θα τους παίρνω. Μόλις το νικήσαμε αυτό. Και αυτό έχουμε. Στρατολόγησε μια μονάδα, ήδη το κάνουμε. Εδώ, οκ. Okay. Δεν ξέρω, μπαίνω συνέχεια. Μου κόστησε, η αλήθεια είναι που δεν προχωρήσαμε. Αυτά δεν τα είχα δει τις νυχτερίδες. Ή τις βάλαν τώρα, θα δω και το προηγούμενο βίντεο, ή είμαι, δεν ξέρω, τυφλός. Εδώ τη φτιάχνω κύκλος πετρών. Και τελειώνει σε ένα λεπτό. Και θα κάνω το τέτοιο. Τα κτίρια παραγωγή στα χέστα. Αυτό εδώ σε πόση ώρα τελειώνει? Σε 12 λεπτά. Μόνο που σε 12 λεπτά θα έχω κλείσει το βίντεο. Οπότε την επόμενη φορά θα δείτε τις εκτοξευτές πέτρες. Λοιπόν, αυτό ήταν για το σημερινό βίντεο. Εξτρατεία στη συντάχνη. Κάποιους μηνύματα. Κάτι.
Γράψαν καλώς ήλθες, Αντώνη. Εμένα πώς με ξέρουνε, ρε. What the fuck. Αλλά αυτό το ρομπότ όλο... Και αυτός εδώ. Καλώς σας βρήκα, παιδιά. Και θα τους γράψω. Πάμε... Για... Εκστρατεία. Θα τους το στείλω έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Ναι, γιατί κουνά το map, εγώ ψάχνω ωστόσο. Αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε like και subscribe. Μπορείτε να με ακολουθήσετε στο Instagram Anton Vuc. Ναι, και μην ξεχάσετε να γράψετε comment σε περίπτωση που κάτι έκανα λάθος ή κάτι θέλετε να μου υπενθυμίσετε. Ή αν έκανα καμιά βλακία. Να το σε τσάκωσα. Ή αν έκανα καμιά βλακία. Και εμείς, επίσης για το Call of Duty δεν μου ανοίγει. Πάω τώρα να δω τι έχει. Γι' αυτό αργούν άλλα βίντεο. Παρ' όλα αυτά, τα άλλα βίντεο, τι λέω. Τα Call of Duty βίντεο. Ω, δύο Fort Spondy, τέλεια. Αυτό ήταν με πράσινο, οπότε ήταν καλό. Παρ' όλα αυτά. Τώρα κοίταξε, δεν υπήρχε, τι διέβαλε. Θα πούμε σε κάνα άλλο επεισόδιο. Bye bye.